Ναι, τώρα κάτι άρχισα να καθαρίζω. Το ξέρω ότι θα έρθεις. Το έλεγα πάντα μέσα μου ότι εσύ υπάρχεις. Έλεγα δεν μπορεί ένας κύριος, και τι κύριος, κύριος των δυνάμεων να αρνείται ένα ραντεβού, μια συνάντηση, ένα διάλογο. Τα σέβη μου, κύριε, μόνο τα σέβη μου και την αγάπη μου και την καρδιά μου και την ψυχή μου. Και όλη μου την καρδιά την καταθέτω ενώπιόν σου, κύριε. Σε σένα που στέκεσαι εκεί ψηλά, πάνω από τη μέρα και από τη νύχτα, πάνω από τους ορίζοντες και τους γαλαξίες, πάνω από τις μικρές λίμνες της χαράς και τους μεγάλους ωκεανούς του πόνου και της δυστυχίας. Εσύ που στέκεσαι εκεί ψηλά για να βλέπεις τα πάντα, να τα βλέπεις όλα και να γράφεις τα δικά σου τευτέρια, τα μικρά και τα μεγάλα πτέσματα των ανθρώπων και να επιβάλλεις τις ποινές σου και τα πρόστιμά σου. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι, κύριε, με όλο το σεβασμό. Γιατί όλους αυτούς τους μικρούς αγγέλους που φέρνεις κάθε μέρα στον κόσμο μας, στη γη μας, γιατί δεν τους κρατάς όλους σε μια ισορροπία? Γιατί, κύριε, γιατί δεν είσαι δίκαιος? Γιατί στερείς από τους γονιούς το δικαίωμα να μεγαλώσουν ένα παιδί, να το δουν να παίζει, να τρέχει, να γελάει, να χαίρεται και αυτοί να είναι περήφανοι για το σπέρμα τους? Γιατί δεν είσαι δίκαιος με όλα τα παιδιά που φέρνεις στον κόσμο μας, κύριε? Ξέρω ότι εσύ είσαι μεγαλόψυχος και όλα σου τα παιδιά θα τα πάρεις στη δεξιά σου και θα τα δικαιώσεις. Όμως γιατί? Ορίστε. Γιατί τα ρωτάω όλα αυτά? Γιατί δεν είμαι κάπου αλλού τώρα? Ναι, ξέρω, έπρεπε να είμαι στο γιο μου που γιορτάζει τα γενέθλιά του και να χαίρομαι, να τραγουδάω, να γλεντάω μαζί του, να τον χαϊδεύω και να είμαι περήφανος για το γιο μου. Όμως αφού ξέρεις, κύριε, ότι υπάρχουν προβλήματα, ξέρεις τον λόγο που δεν μπορώ να είμαι εκεί. Ο ένας είναι γιατί δεν έχω μία στην τσέπη μου. Ό,τι είχα και δεν είχα τα έδωσα για να πάρω τα πρικιά του ανιψιού μου στο σπίτι της αδερφής μου. Αλλά φαντάζεσαι εκείνη την ώρα που εγώ θα έπαιζα με το γιο μου και θα τον χάιδευα, την ώρα που θα κοίταζα τα μάτια του. Εκείνη τη στιγμή πολύ βαθιά μέσα στα δικά του μάτια έβλεπα τον ανιψιό μου, το γιο του αδερφού μου, κύριε. Και γιατί ξέρεις ότι υπάρχει και άλλος ένας μεγάλος σκοπός. Εγώ πρέπει να κάνω έναν αγώνα, πρέπει να κάνω μία θυσία. Αυτή τη θυσία που δεν ξέρω, μπορεί και να μην δικαιωθεί ποτέ. Μπορεί τελικά να είναι άσκοπη θυσία και να μην οδηγήσει πουθενά. Αλλά υπάρχουν πολλά παιδιά, κύριε, πάρα πολλοί νέοι, αμούστα παλικάρια και κοριτσόπουλα που κινδυνεύουν κάθε μέρα από αυτούς τους σατανάδες, τους αλήτες του κερατά που κυκλοφορούν ελεύθεροι ακόμα και έξω από τα σχολεία και προσπαθούν να ποτίσουν με ναρκωτικά τα παιδιά μας. Αυτή δεν είναι θυσία, δεν είναι ιερός αγώνας. Πρέπει να τη δώσουμε και αυτή τη θυσία και αυτή τη μάχη. Πρέπει να τα καταφέρουμε πριν να είναι αργά. Μόνο εσύ μπορείς, Κύριε, να μας ευλογήσεις και να μας βοηθήσεις, Κύριε. Κύριε των δυνάμεων. Ξέρω ότι εσύ θα κάνεις αυτό που πρέπει, γιατί τα έργα είναι δικά σου, Κύριε, και τα μεγάλα και τα μικρά και τα δοξασμένα και τα αδόξαστα.
κι ας μην μου δίνεις την απάντηση που εγώ περιμένω. Εγώ είμαι ο μικρός, ο θνητός και εσύ ο κύριος.